με μια σκληρή απάντηση κατά του Αμερικανού Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ, ο οποίος χθες βράδυ ανακοίνωσε και ότι ακυρώνει τη συνάντησή του με τον Ρώσο ομολογό του Βλαντίμιρ Πούτιν, που σχεδιαζόταν να πραγματοποιηθεί στη Βουδαπέστη, αλλά και πως επιβάλλει νέες σκληρές κυρώσεις στη Ρωσία, χτυπώντας ευθέως τις ενεργειακές εταιρείες της. Αντέδρασε πριν από λίγη ώρα ο αντιπρόεδρος του Ρωσικού Συμβουλίου Ασφαλείας Δμίτρι Μετβέντεφ, κατηγορώντας τον Αμερικανό Πρόεδρο ότι παρότι παριστάνει τον ειρηνοποιό, ευθυγραμμίστηκε τελικά με την τρελή Ευρώπη και έχει μπει στο μονοπάτι του πολέμου, με τις αποφάσεις που έλαβε να αποτελούν μια πράξη πολέμου εναντίον της Ρωσίας. Αναλυτικότερα, ο Δμίτρι Μετβέντεφ έγραψε τα εξής στην ανάρτησή του στα κοινωνικά δίκτυα. Ο Τραμπ ακυρώνει τη Σύνοδο Κορυφής της Βουδαπέστης. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής επιβάλλουν νέες κυρώσεις στη χώρα μας. Τι ακολουθεί? Θα υπάρξουν κάποια νέα όπλα εκτός από τους διαβόητους πυράβλους Tomahawk? Αν κάποιος από τους πολυάριθμους σχολιαστές εξακολουθεί να τρέφει αυταπάτες, ορίστε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι ο αντίπαλός μας και ο φλίαρος ειρηνοποιός τους βρίσκεται τώρα σταθερά στο μονοπάτι του πολέμου εναντίον της Ρωσίας. Ομολογουμένως, δεν πολεμά πάντα ενεργά στο πλευρό του καθεστώτος του μπαντερικού Κιέβου ακόμα, αλλά τώρα είναι η δική του σύγκρουση, όχι του γερασμένου Biden. Κάποιοι προφανώς θα πούν ότι δεν είχε άλλη επιλογή τώρα λόγω της πίεσης από το Κογκρέσο κτλ. Αλλά αυτό δεν αλλάζει το πιο σημαντικό πράγμα. Αυτές οι αποφάσεις είναι μια πράξη πολέμου εναντίον της Ρωσίας. Και τώρα ο Τραμπ είναι πλήρως ευθυγραμμισμένος με την τρελή Ευρώπη. Αυτή η νέα ταλάδωση του εκκρεμούς Τραμπ έχει όμως ένα σημαντικό πλεονέκτημα. Μας επιτρέπει να χτυπάμε τα κρυσφύγετα των μπαντεριστών με κάθε είδους όπλα, χωρίς περιττές διαπραγματεύσεις να μας κρατούν πίσω, και να πετυχαίνουμε τη νίκη στο μόνο μέρος όπου είναι δυνατό, που είναι επί του εδάφους, όχι πίσω από το γραφείο ενός γραφειοκράτη, καταστρέφοντας τον εχθρό, όχι κάνοντας άνευ νοήματος συμφωνίες. Σφοδρή αντίδραση λοιπόν από τον Δμίτρι Μετβέντεφ σε όσα αποφάσισε και έπραξε χθες ο Ντόναλντ Τραμπ, με τον πόλεμο στην Ουκρανία να συνεχίζεται και με τη συζήτηση περί μιας ειρηνευτικής συμφωνίας μέχρι το τέλος του έτους να απομακρύνεται και πάλι.